Καλησπέρα σας. Είστε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Ο γάμος του Γιώργου και της Βασιλικής πραγματοποιήθηκε με απόλυτη επιτυχία. Αξιοζήλευτος γάμος, μπορώ να πω. Όλοι εδώ πέρα λένε να χωρίσουν και να ξανακάνουν ένα τέτοιο γάμο. Έχουν πάρει όλες τις ιδέες σας. Η Χριστίνα εδώ πέρα είναι προέτοιμη. Χριστίνα, έχεις κάνει δήλωση? Να παντρευτώ. Ναι, αυτό θα ήθελες. Ναι, να κάνω ένα τέτοιο γάμο. Τι ωραίο Αυτό. Πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή από το πρώτο μέχρι το τελευταίο πράγμα και ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα, είναι όλα αξιοζήλευτα. Ωραία. Δεν έχουμε φάει. Δεν έχουμε χορέψει ακόμα. Έχουμε φάει τα πιο ωραία γλυκά στην Μπράβο. εκκλησία. Και τα κουφέτα ήταν φανταστικά. Αυτά. Λοιπόν, παιδιά, Πολύ ωραία. να συνεχίσω. Η νύφη πολύ ωραία, το νηφικό τέλειο. Ο γαμπρός υπέροχος. Καλά, Είμαστε από τη μεριά του γαμπρού. μία δήλωση για τα παιδιά, για τον Γιώργο και τη Βασιλική. Είναι ευτυχισμένα και αγαπημένα όλη στη ζωή και από γόνους. Λοιπόν, ο παππούς λέει μόνο φιλοσοφίες. Να ξέρετε, ό,τι έχει πει πρέπει να το κρατήσετε κανονικά. Κάποια δήλωση ιδιαίτερη μήπως για τον Γιώργο και τη Βασιλική? Τα γνωστά. Ωραία, κύριε Ανδρού. Όλα πολύ ωραία, να ζήσουν, είναι ευτυχισμένοι, τους αγαπάμε πολύ. Τέλεια. Καλά μυαλά να έχουν. Και καλά μυαλά. Μυαλά. Ορίστε. Μια φορά δίνει ο Θεός μυαλά. Μην κρατάτε το μπρέλα. Μπράβο. Χαίρετε. Λοιπόν, ξεκινάμε με Θανάση και τελειώσουμε με Θανάση. Πείτε μας αρχικά μια εντύπωση για το φαγητό. Σας άρεσε? Τέλειο είναι. Ωραίο. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ακόμα είναι έχουμε τέλειο. ζέσει αυτό. Πολύ Το ωραία. τραπέζι τρωμένο ωραίο, ξέρω εγώ. Και σαν αρχή πολύ ωραίο. Ναι, ένα τσίπουρο όμως εδώ δεν βλέπω, δεν έχουν βγάλει τα παιδιά. Έχουμε κρασί. Έχετε κρασί? Ναι, έχουμε Λοιπόν, κρασί. άντε, Είστε Γεια καλυμμένος. Coca-Cola. Γεια μας το ζευγάρι, το καινούριο. Ναι. Άντε, υγεία. Να ζήσουν τα παιδιά, να είναι γερά και ευτυχισμένα Καλά στον δρόμο και με μωρό. Και με μωρό. Με μωρό, μωρά. Υγεία, μωρά. Μωρά. Να το πάρουν σφιχτά. Πώς περνάς αρχικά, Γιώργο, στο Πάρα γάμο? πολύ ωραία. Πολύ χαίρομαι που ήρθα. Ποιος παντρεύεται, γνωρίζεις? Κώστας και ο Γιάννης. Να ζήσουν τα παιδιά, τα αγόρια. Πάμε στην αδερφή του Γιώργου. Αδερφή του Γιώργου, πώς νιώθεις από πείνα αρχικά? Ένα συναίσθημα πείνας που σε διακατέχει αυτή τη στιγμή? Έχω να φάω 3 μέρες, τρέχω και δεν φτάνω, αλλά σήμερα είπα θα κάτσω και θα φάω για να χορέψω μετά. Τι είναι σήμερα βρήκες να φας? Αύριο ας πούμε. Φάω τώρα για να μπορώ να σηκωθώ. Πάρα πολύ ωραία. Το συναίσθημα, το υπόλοιπο κάτι για τα παιδιά πέρα από την πείνα σου? Όλα καλά, να είναι ευτυχισμένοι, να περνάνε καλά, να μας έρθουν σύντομα μόνιμα, ελπίζουμε κάποια στιγμή άμα θέλουν, και καλούς απογόνους. Αυτά. Τους αγαπώ πολύ. Καρδούλα, πάρτινα. Για να συνεχίσουμε με τον φίλο μας τον Στέφανο. Εδώ έχουμε τον φίλο τον Στέφανο, ο οποίος έκανε ένα μικρό ταξιδάκι, συνηθισμένος είναι με τα χιλιόμετρα, για να έρθει να καμαρώσει το φιλαράκι του και την φίλη του και τους κουμπάρους. Το νιώθεις, Το νιώθω, αγόρι μου, το νιώθω. 2 δηλώσεις για τα παιδιά, 2 λόγια για το πώς περνάτε. Αυτά. Να ζήσουνε ό,τι καλύτερο και με 3 ή 4 παιδιά να πούμε. Αυτή είναι με 3 παιδιά. 3-4. Έχουμε επίδομα πολυτέχνο στη Γερμανία. Να πούμε 4 καλύτερα. Έχουμε επίδομα πολυτέχνο στη Γερμανία. Έχουμε, θα το Τέλεια. βολέψουμε. Ωραία. Εσύ Καλή ψηφίζεις συνέχεια. Ελλάδα ή Γερμανία, τα παιδιά? Ελλάδα ρε. Ελλάδα ρε. Ακόμα και ο Στέφ αυτό λέει. Έλα εδώ πέρα να κάνουμε μια δήλωση, παρακαλώ. Ο κύριος Χρήστος, ο οποίος περιπλανιέται εδώ πέρα και έχει κάνει και αυτό δημόσιες σχέσεις. Λοιπόν, πώς περνάτε στο γάμο της Βασιλικής και του Γιώργου, του Γιώργου και της Βασιλικής? Είχα ένα άγχος, αλλά τελικά μου έφυγε γιατί είναι όλα τέλεια. Και εύχομαι στα παιδιά να είναι ευτυχισμένα, να ζήσουν μέχρι τα βαθιά γεράματα και να έχουν απογόνους, ας πούμε. Πολύ ωραία. Οι απόγονοι, κύριε Χρήστο, να έρθουν εντός χώρας ή εκτός χώρας? Τι θα προτιμούσατε, τι θα συμβουλεύατε στα παιδιά μας? Λοιπόν, εγώ θα συμβούλευα στα παιδιά οι απόγονοι να είναι γεροί και δυνατοί και ας έρθουν από όπου να είναι. Όπου θέλετε, παιδιά. Ή Όπου εντός θέλετε. ή εκτός. Ή έπειτα αυτά. Κάποιος είπε κάτι τέτοιο πριν. Δεν θυμάμαι καν τι είναι αυτό. Ευχαριστούμε πολύ, καλή διασκέδαση. Να ρωτήσω κάτι σημαντικό. Τσίπουρο προνόησαν τα παιδιά να έχουν και εσάς? Τσίπουρο δεν προνοήσανε. Παιδιά, αυτό θα σημειωθεί. Δεν, σας πιάνω διάβαστους. Γιατί δεν είδα έτσι αυτά τα σφινάκια Μπράβο. τα ωραία που ήπιαμε χθες. Που ήπιαμε εκεί στην Καστοριά, στο σπίτι. Ναι, στο Μπράβο. Προγλέντι. Στο χωριό. Αυτό δεν το είδα και την έβγαλα με 3-4 ποτήρια. Άρα, συνοψίζοντας, να μην τα ερωτοποιούμε κιόλα, παιδιά, σχεδόν όλα τέλεια, έτσι, όχι όλα, δεν είχαμε τσίπουρο. Όχι, όχι, είναι όλα τέλεια. Είναι όλα τέλεια, οκ. Θα βρούμε και τσίπουρο. Μην αγχώνεσαι. Καλή διασκέδαση. Πρώτη φορά στο γενικά είδα εσένα ειδικά και έκανες τα αόριστα συγκεκριμένα και κόλλησα σε μια ματιά που ήταν όλο νόημα, σαν να ζητά εγώ και εσύ να γίνουμε ένα. Ήρθες
απλά του ερωτά τα φτερά. Ανοίγουμε και πάμε πιο ψηλά. Για πάντα μαζί σου, στο δάκρυ, στο φίλι σου, στα πιο τρέλα μας όνειρα. 30, 40, θα σ' αγαπώ για πάντα, για μια ζωή και για άλλη μια. Μια δήλωση περνάμε καταπληκτικά. Κάτσε να ρωτήσουμε και την Νύφη γιατί αυτή τα κανόνισε όλα. Οπότε να δούμε αν της άρεσαν. Νύφη, πώς σου φαίνεται το σκηνικό εδώ πέρα, πήγαν όλα βάσει σχεδίου? Πήγαν όλα βάσει σχεδίου, το γέμισα με στρας, πέτυχα το στόχο μου. Λάμπο ολόκληρος. Λάμπης, λάμπης. Και είναι όλα τέλεια. Σε κάθε συμμετρία, σαν αστρατή, κάτι σαν φως, σαν ενεχθρία κεραυνός. Άναψες μες στο πανικό την ευτυχία. Ήρθες εσύ κι απ' το πρώτο φιλί ήξερα πως γράφεται ιστορία. Και έτσι απλά όπως το σινεμά μοιάζουν όλα τόσο μαγικά. Για πάντα μαζί σου, στο δάκρυ, στο φίλι σου, στα πιο τρέλα μας όνειρα. 30, 40, θα σ' αγαπώ για πάντα, για μια ζωή και για άλλη μια. Ο γαμπρός, πώς περνάει ο γαμπρός? Ο γαμπρός πώς περνάει? Πάει εξαιρετικά, χορεύουμε, είναι τέλεια. Εδώ η Νύφη το ζει. Πώς περνάμε, πώς είμαστε? Τέλεια, τέλεια. Ήταν όπως τα φανταζόσουνα? Ναι. Αυτό είναι, εδώ, έλα εδώ. Αυτός εδώ πέρα ο Κύριος, ο Τροπαλός. Πώς είμαστε? Τι έγινε, πες μου! Πώς περνάμε? Ήταν ξεκάθαρο πέναλτι. Ήταν κάρτα, την έκανε τάκλιν. Το είδες καθαρό τάκλιν, την ανέτρεψε. Εντάξει, δεν γινόταν να μην την παντρευτεί αλλιώς. Εντάξει, ήταν ξεκάθαρο, ξεκάθαρο. Offside. Όλοι, το είδατε όλοι. Εδώ, πώς περνάμε? Καλό στο τραλαλά. Δεύτερη μέρα κουτσάρια. Έχει κρύο, περνάμε ωραία. Δεν πτωούμαστε, όλα καλά. Αλκοόλ για να ζεσθενόμαστε. Αλκοόλ. Για πάντα μαζί σου, στο δάκρυ, στο φίλι σου, στα πιο τρέλα μας όνειρα. 30, 40, θα σ' αγαπώ για πάντα, για μια ζωή και για άλλη μια. Λοιπόν, πάμε για μια τελευταία δήλωση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ όλους. Ευχαριστούμε όλους. Περάσαμε υπέροχα, ήταν καταπληκτικά. Αλλά Και τελείωσε. προσπαθήσαν, αλλά σαν εμάς δεν ήταν. Ναι, εντάξει. Ήμασταν Duracell. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.